μακάρι οι επαφές με προπονητές αξίας που έχουμε να τελειώσουν σύντομα και από τη Δευτέρα Τρίτη να είναι ο Ολυμπιακός έτοιμος. Και να θέλουμε τους παίκτες, που ξαναλέω ότι οι παίκτες, παιδιά, είναι και αυτό ένα σημαντικό κομμάτι, δεν είναι μόνο ο προπονητής. Οι παίκτες πρέπει να είναι καλοί για να κάνει δουλειά και ο προπονητής. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Θυμάμαι όταν έπαιζα μπάλα, μου λέγανε οι παίκτες κάνουν το. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τώρα είχαμε ένα προπονητή κάποτε. Μόνο προπονητής δεν ήταν. Κι όμως, ανέβασε την ομάδα τρεις κατηγορίες και τον πήραν μετά πιο μεγάλη κατηγορία. Θέλω να σας πω ότι οι παίκτες κάνουν τον προπονητή, αλλά πρέπει όμως και ο προπονητής να ξέρει, να έχει γνώση. Δεν γίνεται τελείως να είναι ο Μίτσος από το καφενείο. Κάντε λίγο υπομονή και εγώ μην νομίζετε ότι εγώ τι, δεν έχω αγωνία πότε θα τελειώσουμε. Γιατί εγώ, παιδιά, θέλω να, η ομάδα μας να είναι έτοιμη 10 του Αυγούστου, αν δεν κάνω λάθος, που παίζουμε το προκριματικό, να περάσουμε. Εξασφαλίζεις το άλλο, το από κάτω, το κύπελο, πώς το λένε. Έτσι. Και φέτος να πάρουμε πάλι το πρωτάθλημα, γιατί οι άλλοι πήραν και αέρα, έτσι. Πήραν αέρα οι άλλοι. Ναι, με ένα. Μην ξεχνάμε ότι η ΑΕΚ έχει πάρει 2 από το 94. Ο Παναθηναϊκός 2, ο ΠΑΟΚ 1 και εγώ 22. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Είμαστε δηλαδή μέσα στη θλίψη. Γιατί άμα πω και αυτά τα χρόνια, τα 22, συν τι έχει κάνει ο Ερασιτέχνης με 107-108 κούπες ευρωπαϊκά, μην τα ξεχνάμε και αυτά, σε αυτή τη δεκαετία τουλάχιστον. Εμπρός. Γιώργος Παναθηναϊκός από Μπραχάμι. Αγαμίσου ρε εσύ ρε. Εσύ δεν ξαναπέτσε ρε μου νη τηλέφωνο. Γιατί είσαι ψεύτης. Και εγώ με ψεύτες δεν μιλάω. Ποτέ δεν θα ξαναπάρεις. Και κοίταξε όταν λέω κάτι εγώ γίνεται. Είπα ποτέ δεν θα πάρει ο Παουτζής τουλάχιστον σε μένα. Πήρε. Δεν πήρε. Το ίδιο είσαι και εσύ. Δεν παραδέχτηκες τίποτα, ήσουν μέσα στο ψέμα και μέσα στην ειρωνία κατά του Ολυμπιακού. Με μένα δεν ξαναμιλάς, φιλαράκο. Στο λέω για να μην χαλάς τα λεφτά σου. Θες να παίρνεις τα αρχίδια μου, θα σε κλείνω. Παίρνε. Αλλά εγώ είμαι τόσο ειλικρινής και τόσο αυθεντικός που δεν σου λέω ψέματα. Δεν πρόκειται να ξαναμιλήσεις με μένα. Ακόμα και συγγνώμη να ζητήσεις. Γιατί είσαι ένα από τα μουνόπανα που δεν γουστάρω τους Παναθηναϊκούς. Δηλαδή, εγώ με έναν Παναθηναϊκό μπορεί να μιλήσω. Μπορεί. Όταν είναι λογικός και όταν παραδέχεται κάποια. Εσύ είσαι με ειρωνία κατά της ομάδος μου, είσαι ένας ψεύτης και μισός και γαμιέσαι πατόκορφα. Σε βρίζω γιατί είσαι τέτοιου ίδιος άνθρωπος. Και βάζελος. Άλλο βάζελο μπορεί να μην το βρίσω. Οπότε διαλέγεις. Ή θα παίρνεις και θα πληρώνεις και δεν θα μιλάς ή δεν θα ξαναπάρεις. Όπως ο Παοκτζής από την Καστοριά. Που εδώ που τα λέμε, αυτός ήταν και λίγο αθώος ο Παοκτζής. Είχε μια βλακή αθώα. Εσύ είσαι ένα πουστράκι. Είσαι χειρότερος από τον Παοκτζή. Δηλαδή, κάποια στιγμή μπορώ να πω να μιλήσω με τον Παοκτζή, που δεν θα μιλήσω, αλλά αν υπάρχει ένα ενδεχόμενο στο εκατομμύριο, μπορεί να μιλήσω. Εσύ στα 10 εκατομμύρια ποτέ δεν θα μιλήσεις εδώ στην εκπομπή. Το κατάλαβες, βλάκα. Για να μάθεις να σέβεσαι που παίρνεις τηλέφωνο μουνόπανο. Παίρνεις τηλέφωνο σε μια εκπομπή που αυτή η εκπομπή και η ομάδα μου είναι ο γαμιάς σου. Και πρέπει να είσαι προσοχή. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Εμπρός. Σωρετάκι. Ναι.